Φέρ' το. Εδώ, φέρ' το εδώ. Τζακ. Τώρα την μπάλα σου, όχι εσένα. Κατέβασε την ουρά σου, ρε. Φέρ' την μπάλα εδώ, την μπάλα, εκεί την μπάλα. Αυτή εκεί, φέρτε εδώ. Όχι να παίξεις ρε άχρηστη, κοίτα έφυγε. Έλα εδώ. Φέρτε μου εδώ. Άστε κάτω. Έτσι, μπράβο, εδώ. Έτσι, μπράβο. Καλό σκυλάκι. Πάμε. Εδώ. Φέρτε μου πάλι. Έλα εδώ, σκύλε. Εδώ. Μπράβο. Άστε κάτω, άστε μπάλα κάτω. Μπράβο. Καλό.